Bro, δεν το πιστεύω, είσαι ό,τι καλύτερο. 1,3k views σε μία μέρα στο short που έκανα εδώ με το duo μου. Να, Falcon Cryptic. Όλοι τώρα, όλοι subscribe αυτό το κανάλι. Αυτό το κανάλι όλοι subscribe. Να, εδώ μόνο και εγώ φάνηκα. Η ώρα εδώ είναι 1:43 το πρωί, 1:49. Όλοι subscribe σε αυτό το account που κάνω τώρα βίντεο και στο Falcon Cryptic. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το 1,3k views. Bro, είναι τα περισσότερα views που έχουμε πάρει σε short, εγώ και ο Falcon Cryptic. Και να ξέρετε, από εδώ μπορώ να βγάζω, από το Alexun το κανονικό, μπορώ να βγάζω μόνο τέτοιο, μόνο εδώ από το PlayStation μέχρι να μου έρθει το καινούριο κινητό και να βγάλω το email μου εκεί. Προς το παρόν εδώ, θέλω να με βοηθήσετε να γίνω και εδώ λίγο διάσημος, επειδή αυτό είναι καινούριο account και εντάξει δεν παίρνουν πολλά views στα βίντεο και έχω 2 εγγραμμένους, οπότε παρακαλώ όλοι follow στο TikTok, στο Instagram και subscribe εδώ και like στο βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας μέρα.